νευροενδοκρινοανοσολογίας. Και εκδηλώνεται με τα συμπτώματα. Είναι η πρώτη αντίδραση του αντιδραστικού μηχανισμού. Τα συμπτώματα τι είναι? Είναι η αρρώστια? Δεν είναι η αρρώστια. Είναι η γλώσσα του σώματος. Προσπαθεί δηλαδή το σώμα να μιλήσει και να δηλώσει ότι κάπου έχει υπάρξει διαταραχή σε ένα άλλο βαθύτερο επίπεδο. Αλλά εδώ που ζούμε οι άνθρωποι, έτσι, έναν τρόπο έχουν να το εκφράσουμε αυτό. Και το εκφράζουμε πάντα μέσω του σώματος, στον ένα ή στον άλλο βαθμό. Έχουμε εκφραστεί και με συναισθήματα, έτσι. Πυρετός, βήχας, ρινικές εκκρίσεις, διάρρεια, διωγγωμένες αμυγδαλές, ξυλοδερμία, έγγζεμα, δυσκυλότητα. Δεν είναι η νόσος καθ' αυτή. Αλλά η προσπάθεια του οργανισμού να διατηρήσει την ομοιοστασία του. Εξυπηρετούν δηλαδή συγκεκριμένο σκοπό. Ποιο σκοπό? Να πάρει σήμα ο οργανισμός ώστε να μπορέσει να κάνει σαν σύνολο τις αναγκαίες τροποποιήσεις και να προσαρμοστεί στα δεδομένα. Να αποφύγει δηλαδή τον νοσογόνο ρέθισμα αν αυτό συνεχίζεται. Αν δεν τα καταφέρει, θα αρρωστήσει. Ναι. Τα συμπτώματα λοιπόν καλό είναι να μην καταπιέζονται. Δηλαδή να μην κλείνεται αυτή η γλώσσα του σώματος. Γιατί τότε χάνει τη δυνατότητα από τον ίδιο τον οργανισμό να φέρει την ισορροπία. Το ομοιοπαθητικό φάρμακο. Οι πηγές του είναι το ορυκτό βασίλειο, φυτικό, ζωικό, φάρμακα. Πολλές φορές από φάρμακα χημικά μπορούμε να φτιάξουμε ομοιοπαθητικά φάρμακα και να τα δώσουμε για να εξισορροπήσουμε τα άλλα φάρμακα. Από παθολογικά υλικά. Έτσι. Αυτό εδώ είναι η πρώτη ύλη από ένα πολύ χρηστό ομοιοπαθητικό φάρμακο, το Ignatia. Αυτό είναι επίσης ένας καρπός, η πρώτη ύλη από ένα άλλο πολύ χρηστό ομοιοπαθητικό, το Nux vomica. Αυτό είναι το ορυκτό, το μέταλλο αρσενικό, από το οποίο προέρχεται το δηλητήριο αρσενικό και ένα από τα πιο μεγάλα και ισχυρά ομοιοπαθητικά φάρμακα. Αυτά εδώ είναι όστρακα που ξύνοντας το φλοιό αυτό παίρνουν την πρώτη ύλη για να χρησιμοποιηθεί ένα πολύ χρηστό ομοιοπαθητικό φάρμακο καλκάρια καρμπόνικα. Το πώς έχει πάρει το χτυπάει. Εργαστήρια ομοιοπαθητικής. Υπάρχουν βιομηχανίες ολόκληρες πλέον, έτσι, που παρασκευάζουν τα ομοιοπαθητικά φάρμακα. Γίνεται μια διαδικασία διαδοχικών αραιώσεων και κρούσεων του φαρμάκου. Είναι μια πολύπλοκη τεχνική που γίνεται πλέον με μηχανικό τρόπο. Αυτές εδώ οι δυναμοποιήσεις, όσοι κάνετε ομοιοπαθητική, είστε εξοικειωμένοι. Οι πιο εύκολες είναι 30 σε, 200 σε, 1 μη, 10 μη, 50 μη. Οι δεκατίες εδώ, οι εκατοστίες εδώ. Εδώ δέστε λίγο τον βαθμό της αραίωσης. Το χ αντιστοιχεί σε αραίωση 1/10. Συνεπώς αραιώνουμε 1/10. Το σε 1/100. Και δέστε ο αριθμός των αραιώσεων. Όταν φτάνουμε εδώ, ας πούμε, στο 12 σε, έχουμε αραιώσεις 12, έτσι, στο 30 σε 30, και βλέπετε εδώ πέρα τον αριθμό του εκθέτη, εδώ στο 12 σε, είναι 10 εις την μείον 24η. Από το σημείο αυτό και κάτω, που είναι ο αριθμός του Αβοκάντρο, δεν υπάρχει μόριο της διαλυμένης ουσίας. Δηλαδή, αν ας πούμε διαλύσουμε το αρσενικό, από εδώ και κάτω, δεν υπάρχει μόριο αρσενικού μέσα. Αυτό το πράγμα γίνεται ακριβώς για να αυξήσουμε την υποτοξικότητα, δηλαδή να μην είναι τοξικά τα φάρμακα. Και πετυχαίνουμε τεράστιες αραιώσεις, φυσικά τα φάρμακα είναι μη τοξικά, αλλά πολύ ισχυρά. Με ποιον τρόπο? Με την δυναμοποίηση. Στην εποχή του Χάνεμαν την έκανε χτυπώντας σε ένα δερματόδοτο βιβλίο, έτσι, το φιαλίδιο. Φαίνεται ότι αυτή η διαδικασία κρούσεων επαναλαμβανόμενων κινητοποιούσε ηλεκτρομαγνητικά φαινόμενα, και ενώ το φάρμακο αραιώνονταν πάρα πολύ, αυξάνονταν πάρα πολύ η ισχύ του. Θυμάστε το slide που έλεγε ότι το φάρμακο πρέπει να είναι ενεργειακής υφής. Αυτή η διαδικασία γίνεται. Εδώ βλέπετε. Εδώ βλέπετε έναν δυναμοποιητή, πώς γίνεται. Εδώ είναι η διαδικασία των αραιώσεων. Λείπει λίγο ένα κομμάτι του slide. Παίρνουμε από εδώ
γίνεται η κρούση, από εδώ ξαναφέρουμε μια σταγόνα, τη βάζουμε εδώ, την αραιώνουμε ακόμη περισσότερο, ξαναγίνει την κρούση, ξανά μια σταγόνα, την ξαναβάζουμε εδώ, είναι εκατοστιαία αραίωση. Αυτές οι αραιώσεις, οι συνεχείς που γίνονται, καταλήγουν τα ομοιοπαθητικά φάρμακα έτσι, με αυτόν τον τρόπο κυκλοφορούν στην Ευρώπη, είναι τυποποιημένα. Επομένως, η κλασική ομοιοπαθητική είναι επιστήμη, βασίζεται σε νόμους και αρχές, βασίζεται στο πείραμα και στην παρατήρηση, αναφορικά με την κατασκευή του ομοιοπαθητικού φαρμάκου. Πείραμα γίνεται σε ειδικούς δέκτες, εθελοντές, οι οποίοι είναι κατά τεκμήριο υγιείς, έτσι, και αυτό γίνεται μια διαδικασία όπου εφαρμόζονται πειραματικά τα φάρμακα. Στη συνέχεια γίνεται η κλινική επιβεβαίωση των φαρμάκων, στη συνέχεια γίνεται βασική και κλινική έρευνα, η οποία υπάρχει. Η πειραματική δοκιμή είναι αυτά τα λεγόμενα provings, γίνονται στους εθελοντές, όπως είπαμε προηγουμένως. Η γενική ιδέα βασίζεται στον νόμο της ομοιοπαθητικής, τον βασικό ποινο νόμο των ομοίων, πολύ χοντρά να σας δείξω εδώ πέρα. Εδώ είναι οι δοκιμαστές, στους οποίους γίνεται η εφαρμογή του φαρμάκου. Εδώ είναι οι ασθενείς που έχουν παραδείγματος χάρη μικρανίες. Τι σημαίνει ομοιοπαθητική τώρα με δύο λόγια? Ότι όταν χορηγούμε ένα φάρμακο στον υγιή δοκιμαστή, παράγονται αυτά τα συμπτώματα τα οποία θεραπεύει το φάρμακο αν τα χορηγήσουμε στον ασθενή. Εντάξει. Με αυτή τη διαδικασία λοιπόν βρίσκουμε αυτά τα ταιριαστά, τα αντιστοιχιζόμενα συμπτώματα ανάμεσα στους δοκιμαστές και τους ασθενείς και με αυτόν τον τρόπο, που είναι μια πολύπλοκη διαδικασία, συντάσσεται η φαρμακολογία μας. Η κλινική λοιπόν επιβεβαίωση και επαλήθευση που γίνεται στην πράξη, η βασική έρευνα σημαίνει έρευνας που αφορά κύτταρα, που αφορά καλλιέργειες, που αφορά ιστούς κτλ. Και οι κλινικές μελέτες είναι που γίνονται σε ασθενείς. Αυτό το βιβλίο που μετέφρασα, που επιμελήθηκα, του Bill Gray, είναι ένας Αμερικάνος γιατρός, μαθητής του Πιθούκα. Λοιπόν, είναι κατά την άποψή μου εξαιρετικό, γιατί απευθύνεται σε σκεπτικιστές και έχει πάρα πολλά στοιχεία μέσα για βασική έρευνα και για κλινική έρευνα. Και αυτό το βάζω περισσότερο εδώ. Σας ευχαριστώ και είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι στον Λεύκη? Για τη Λεύκη κάτι. Ναι. Στην ομοιοπαθητική υπάρχει η αρχή της εξατομικεύσεως. Η Λεύκη είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα, ένα σοβαρό νόσημα. Αφορά βέβαια το δέρμα. Ναι. Αφορά το δέρμα. Υπάρχει ένας ιδιόμορφος αποχρωματισμός του δέρματος. Φεύγει η μελανίνη. Καταστρέφονται τα μελανίνια. Η Λεύκη είναι ένα δύσκολο νόσημα. Δεν είναι δηλαδή από τα δυνατά ατού της ομοιοπαθητικής. Έτσι. Για πολλούς λόγους. Μπορεί να έχει καλύτερο αποτέλεσμα όταν γίνεται σε αρχικό στάδιο, σε πολύ αρχικό στάδιο. Αρχικό, συγγνώμη, εννοούμε τους πρώτους 2-3 μήνες. Χρονικά. Ναι. Τους πρώτους 2-3 μήνες και πολύ καλύτερο αν γίνεται σε παιδάκια. Αν δεν μεσολαβήσει χρόνια, δηλαδή 2-3 χρόνια. Αν μεσολαβήσει χρόνια, δεν έχει ξαναδεί. Ναι. Το αρχικό του στάδιο. Είναι σταθερό, χωρίς να έχουν μεσολαβήσει άλλες θεραπείες. Ενδεχομένως να έχουν μεσολαβήσει από τερματολόγους. Ναι. Αυτό πάντα βάζει το ζήτημα της ιατρικής προγνώσης. Δηλαδή, για να μπορούμε να πούμε τι πρόγνωση έχει αυτή η περίπτωση, πρέπει να πάρουμε υπόψη όλους αυτούς τους παράγοντες που είπατε. Δηλαδή, πρέπει να δούμε τι κληρονομικότητα υπάρχει. Καταλάβατε, τι κληρονομικότητα υπάρχει πάνω σε αυτό. Τι γίνεται στην οικογένεια από πίσω, όχι μόνο για αυτό το νόσημα, αλλά και για άλλα νοσήματα. Τι θεραπείες έχουν γίνει, τι αποτέλεσμα έχουν οι θεραπείες αυτές ή οι άλλες. Πώς αντέδρασε ο οργανισμός, τη γενικότερη κατάσταση της υγείας του οργανισμού, οι ιδιομορφίες και ευαισθησίες του οργανισμού. Και αφού τα συγκεντρώσουμε όλα αυτά, μπορούμε να πούμε ότι εξατομικεύοντας για την περίπτωση σας, η πρόγνωση είναι μέτρια, ή είναι καλή, ή είναι δυσμενής. Αλλά γενικά η Λεύκη δεν είναι, ας πούμε, σαν την ατοπική δερματίτιδα που έχουμε
αποτελέσματα 80-85%, 90%, οπότε γίνει σωστά. Να ρωτήσω κάτι ακόμα. Τα συμπληρώματα πληροφορικής. Λίγο πιο δυνατά. Τα συμπληρώματα διατροφής, ναι. Δεν δείχνουν να τα κάνουν σε περίοδο που κάνουν. Ρωτάει η κυρία αν κατά τη διάρκεια της ομοιοπαθητικής θεραπείας αντεδείκνει τα συμπληρώματα διατροφής. Αυτό καταρχήν πρέπει να αποφασιστεί από το θεράπευτα γιατρό. Έτσι. Δηλαδή πρέπει πάλι να εξατομικευτεί. Εξαρτάται τι συμπληρώματα. Υπάρχουν συμπληρώματα και συμπληρώματα. Υπάρχουν φόρμουλες απλές και φόρμουλες πολύπλοκες που γίνονται για συγκεκριμένο σκοπό. Εντάξει. Αν είναι μια βιταμίνη C, παραδείγματος χάρη, δεν νομίζω ότι κανείς έχει αντίρρηση σε αυτό το πράγμα. Αλλά όταν είναι πιο πολύπλοκες φόρμουλες, εξαρτάται από το πώς κρίνει ο γιατρός. Θέλετε να σηκωθείτε λίγο για να σας ακούω, ναι. Όμως δεν θέλω να κάνω. Πόσο καιρό θα κάνω για να διατρεφτώ? Και υπάρχει περίπτωση να μην διατρεφτώ, να μην με πιάσει? Ναι, υπάρχει. Εξαρτάται. Καταρχήν, ο πονοκέφαλος είναι ένα σύμπτωμα. Αν δηλαδή ο πονοκέφαλος, ο οποίος είναι χρόνιος πονοκέφαλος, δεν υποκρύπτει από κάτω κάτι άλλο σοβαρό, το οποίο αυτό θα το κρίνει ο θεράπευτος γιατρός, δηλαδή μπορεί να είναι ένας πονοκέφαλος που συνδυάζει μια χρόνια εγκυμορρίτιδα. Εντάξει. Οπότε τότε το πρόβλημα, το πρωτογενές είναι η εγκυμορρίτιδα, δεν είναι ο πονοκέφαλος, έτσι. Μπορεί να είναι ένα χαλασμένο δόντι, π.χ. Πάλι είναι ένα άλλο. Θυμάστε που είπα η παθολογία του προβλήματος. Μπορεί να είναι κάτι πολύ σοβαρότερο, να είναι ένας όγκος. Έτσι, και αυτό κάνει πονοκέφαλο. Αν αποκλείσουμε αυτούς τους οργανικούς και παθολογικούς λόγους που μπορεί να προκαλούν τον πονοκέφαλο και είναι ένας λειτουργικός πονοκέφαλος, όπως λέμε, έτσι, τότε η χρονιότητά του κάτι δείχνει στον οργανισμό. Γιατί να επανέλθει αυτός ο πονοκέφαλος? Θα πρέπει δηλαδή να γίνει μια. Η ασπιρίνη είναι καλή γιατί διώχνει τον πονοκέφαλο για 4 ώρες ή για 5 ώρες. Μετά συνήθως επανέρχεται. Δεν είναι η εμπειρία, δεν λέει ότι την επομένη θα ξαναεπανέλθει ο πονοκέφαλος και ξανά πάρει. Άρα υπάρχει κάτι βαθύτερο το οποίο συντηρεί αυτό το σύμπτωμα. Ο ομοιοπαθητικός γιατρός θα πρέπει, σωστά ενεργώντας, να πάρει ένα ιστορικό, να κάνει μια εξέταση αναλυτική για το σύνολο του οργανισμού σας. Δηλαδή, και στο σωματικό επίπεδο, κάνοντας την διαρεύνηση που είπαμε, και στο επίπεδο των συναισθημάτων, γιατί μπορεί να είναι ένας παράγοντας ψυχολογικός, ας πούμε, ο οποίος να συντηρεί ένα πονοκέφαλο. Και στο επίπεδο των διανοητικών ενδεχομένως. Μια έμμονη ιδέα, ας πούμε, κάποιες σκέψεις. Έτσι, που μπορεί να υπάρχουν. Καταλαβαίνετε δηλαδή πόσο πολύπλοκο είναι αυτό. Θα πρέπει υποχρεωτικά να το κάνει αυτό. Και αν από όλα αυτά, και αφού ζυγίσει και την κληρονομικότητά σας, ζυγίσει και το οικογενειακό σας ιστορικό, ζυγίσει και την ευαισθησία που έχετε σαν οργανισμός. Παραδείγματος χάρη, σας πειράζει έντονα μια μυρωδιά κολόνιας. Γιατί αυτό μπορεί να δείχνει ότι υπάρχει μια υπερευαισθησία σε κάτι. Ζυγίσει όλα αυτά τα πράγματα και πολλά ακόμα, τότε θα πρέπει να κάνει μια πρόγνωση και να πει ότι στην προηγούμενη περίπτωση δική σας, ο πονοκέφαλος είναι καλής προγνώσεως και κατά μέσο όρο, αν δεν υπάρχουν άλλα εμπόδια στη θεραπεία, φεύγει συνήθως μέσα σε 1, 2 ή 3 μήνες. Εντάξει. Πρακτικά λέμε στην ομοιοπαθητική τόσοι μήνες όσα χρόνια ο πονοκέφαλος. Αν κάποιος έχει πονοκέφαλο 12 χρόνια, διέχονται ασθενείς με 12 χρόνια, 15 χρόνια. Έτσι. Θα πρέπει να είναι προετοιμασμένο σε ένα λογικό, το καταλαβαίνετε αυτό, έτσι. Ότι για να γίνει μια προσαρμογή του αντιδραστικού μηχανισμού χρειάζεται τον αντίστοιχο χρόνο. Είναι μια θεραπεία χρόνια. Ναι, πίσω. Το πράσινο, ναι. Ναι, θέλω να ρωτήσω κάτι. Είμαι γιατρός και φυσικής ιατρικής. Και θέλω να ρωτήσω τις διαπιστεύσεις που πρέπει να έχει κάποιος, γιατί έχουν ανοίξει πάρα πολλά κέντρα αιματοθεραπείας. Και επειδή η σύσκεψη είναι πιο κριτή από τον κλασικό παθολόγο, γι' αυτό το γυρνάνε πάρα πολύ στην ιατρική. Και ένα δεύτερο που γι' αυτό γιατί δεν το κατάλαβα, ας πούμε στα αυτοάνωσα που έχουμε ανώμαλη εκτροπή ενωσιακού, ούδρα, καταστέλει την εκτροπή. Δηλαδή, κυταρική ένωση, δεν κατάλαβα ούδρα. Χημική ένωση, κυταρική,
καταστέλει την ανοσιακή απάντηση, τη διεγείρει. Η κλασική ιατρική την καταστέλει. Ναι. Δεν το κατάλαβα αυτό και γι' αυτό γι' αυτό να ακούσω. Ναι. Ειδικά για το κομμάτι αυτό, ας κλείσω το δεύτερο σκέλος, για να μην μπούμε σε πολύ τεχνικούς όρους, μπορούμε λίγο να μιλήσουμε στο τέλος, αλλά θα δώσω όμως μια απάντηση. Τα αυτοάνωσα νοσήματα χαρακτηρίζονται από μια παραγωγή, γνωρίζουμε έτσι απλά ότι είναι παραγωγή αντισωμάτων, ο οργανισμός στρέφεται ενάντια σε ένα κομμάτι, που λέμε απλά. Είτε με αντισώματα, είτε με κύτταρα, έχουμε δηλαδή μια καταστροφή ιστών του ίδιου του οργανισμού. Αυτό από κάτω του έχει μια ανοσολογική απορρίθμιση. Έτσι. Δηλαδή είναι σε πολλά επίπεδα η διαταραχή. Υπάρχουν κάποια κύτταρα, λεμφικά κύτταρα, λευκά κύτταρα, τα οποία έχουν σαν ρόλο να ρυθμίζουν τον τρόπο με τον οποίο κινείται μια φλεγμονή. Γιατί η φλεγμονή μέσα στον οργανισμό δεν είναι μια παθολογική διαδικασία. Η φλεγμονή, όπως ξέρετε πολύ καλά, είναι μια διαδικασία την οποία κινεί ο οργανισμός για να επαναφέρει την προηγούμενη ισορροπία. Δηλαδή, αν παραδείγματος χάρη πάθουν κοινό κρυολόγημα και πάθουν φλεγμονή οι ειρηνικές κοιλότητες εδώ πέρα και αρχίσει, πρίζονται, μπουκώνω, έχει είδημα δηλαδή, αισθάνομαι να με τσιμπάει, τρέχει μύτη, κτλ. Έχουν μια φλεγμονή τοπική. Αυτή η φλεγμονή δεν είναι στοιχείο αρρώστιας, είναι κομμάτι του αντιδραστικού μηχανισμού για να μπορέσει να αντιμετωπίσει το νοσογόνο ερεθισμό. Η φλεγμονή δηλαδή είναι κομμάτι του αντιδραστικού, του αμυντικού μηχανισμού του οργανισμού. Εντάξει. Αν τρυπηθώ, παραδείγματος χάρη, κάπου ή χτυπήσω, κάνω μια χαρακιά. Όλοι έχουμε εμπειρία από αυτό. Θα δείτε γύρω-γύρω, ας πούμε, ότι κοκκινίζει, γίνεται πιο ζεστό, πονάει. Είναι μια φλεγμονή. Αυτό είναι κομμάτι του αμυντικού μηχανισμού. Αν τώρα το αναλύσουμε ακόμα περισσότερο, διευρύνονται τα αγκία, πηγαίνουν τα λευκά αιμοσφαίρια, γίνεται φαγωγητάρωση κτλ. Δεν μπούμε στις λεπτομέρειες. Η φλεγμονή είναι κομμάτι του αμυντικού μηχανισμού πάντα. Όπως και ο πυρετός. Πάντα. Τώρα, στα αυτοάνωσα υπάρχει μια άνοσο απορρίθμιση. Δηλαδή, αυτό το κομμάτι, αυτή η υπηρεσία της διοίκησης του οργανισμού, που έλεγε, για να δω τώρα, έχω ξεκινήσει την φλεγμονή. Πάνω, ας πούμε, τα λεποκύτταρα, πάνω αυτό εκκρίνουν ουσίες. 3 εκατομμύρια αντιδράσεις γίνονται στην διοίκηση της φλεγμονής. Αλλά υπάρχει ένα κομμάτι της διοίκησης που λέει, τώρα εσείς πάτε εδώ, μετά σταματήστε λίγο εσείς, πάτε εδώ, πάτε εσείς εδώ, φύγετε, κάνετε κτλ. Αυτό το κομμάτι της διοίκησης, αυτό έχει πρόβλημα στα αυτόανωσα. Εκεί είναι το πρόβλημα. Επομένως, η απάντηση είναι ότι κάνει ανοσορύθμιση το ομοιοπαθητικό φάρμακο. Δεν κάνει καταστολή. Τα χημικά φάρμακα κάνουν καταστολή. Εκεί. Και σταματάν τη φλεγμονή. Σταματάν δηλαδή μία διαδικασία αντιδραστική που υποστηρίζει την άμυνα του οργανισμού. Και σαν συνέπειες τι έχουν, ότι αυτοί οι άνθρωποι οι ενωσοκατασταλμένοι, αν τυχόν τσιμπήσουν κάποιον ιό ή κτλ., είναι αυτοί που έχουν το πιο επίφοβο, ας πούμε, για τις βαριές επιπλοκές και αυτοί που πεθαίνουν με το είτε 1 που λένε από την τηλεόραση, όλοι αυτοί που προσβάλλουν κτλ., είναι κατά κανόνα ανοσοκατασταλμένοι και χρόνιοι πάσχοντες. Που ο αντιδραστικός μηχανισμός είναι με την εισόδη. Όσον αφορά το άλλο θέμα το θεσμικό, και είπαμε λίγο στην αρχή. Ναι, τα είπαμε λίγο στην αρχή. Θα τα πούμε λίγο στη συνέχεια. Να πούμε κατευθείαν αν θέλετε. Για να μην κουράζουμε, ναι. Έχω 2 ερωτήσεις να σας κάνω. Η μία είναι ότι όταν ξεκινάμε, αυτό που είπε και η άλλη ακροάτρια εδώ, ότι πονάμε, παίρνουμε ένα φάρμακο, μας περνάει. Άμα ξεκινήσουμε να κάνουμε ομοιοπαθητική, πρέπει να πούμε σε ένα πρόγραμμα για πάντα. Δηλαδή, ή αρρωστήσαμε τώρα, κάνουμε ομοιοπαθητική 20 μέρες όσο είμαστε άρρωστοι, ή πρέπει να το συνεχίζουμε αυτό το πράγμα μία φορά το μήνα, να μπούμε σε ένα πρόγραμμα δηλαδή. Όπως μπαίνει ο διαβητικός με την ινσουλίνη. Σε αυτά τα φάρμακα, από ό,τι κατάλαβα αυτά, εγώ δεν είμαι γιατρός, από τα λίγα που κατάλαβα αυτό διεγείρει και ξυπνάει το αναζωοποιητικό και του λέει συναγερμός τώρα, πήγαινε φτιάξε την αμυγδαλή. Συναγερμός και πάει σε άλλα κέντρα, όχι στην αμυγδαλή, και αυτό
Αναλόγως υπάρχουν φάρμακα, χτυπάει στους συνεργούς και φτιάχνει διάφορα ό,τι έχει χαλάσει. Έτσι δεν είναι? Το αμυντικό σας οργανισμό ξέρει τι πρέπει να κάνει. Όμως, Να σας απαντήσω. Και ένα δεύτερο. Οι γιατροί που είναι ομοιοπαθητικοί καλύπτονται από κάποια ταμεία, γιατί είναι πλέον. Τα φάρμακα τα πληρώνουμε ή τα χορηγεί ο ιωτή? Αυτά τα φάρμακα. Δεν υπάρχει κάτι που να καλύπτει κάποιο. Αυτά τα δύο. Συγγνώμη, πριν απαντήσει ο γιατρός, έχουμε 10 λεπτά καιρό. Δυστυχώς η ώρα περνάει και είμαστε σε υπερβολή, οπότε καταλαβαίνετε μέχρι να δοθούν βιβλία. Αν θέλετε να πιείτε και κάτι κτλ. Πριν να αποχωρήσουν ή να δείτε ιδιαίτερως λιγάκι το Πέτρο, σας παρακαλώ σε 10 λεπτά, αν μπορείτε να συμμαζέψουμε λίγο τις ερωτήσεις για να απαντήσει όσο πιο συμπυκνωμένα μπορεί. Γιατί μας πιέζει ο χρόνος της αγοράς, όχι ο προσωπικός μας. Ευχαριστούμε. Ναι, ήσουν μια απάντηση σύντομη. Όσον αφορά το θέμα το οικονομικό, νομίζω, αν ήσουν από την αρχή, έθεσε ακριβώς το θεσμικό πρόβλημα. Όσο υπάρχει αυτό το θεσμικό μετέωρο, αυτή η θεσμικά μετέωρη κατάσταση, δεν μπορούμε να περιμένουμε λύσεις σε αυτό το ζήτημα. Αρκεί να σας πω ότι η ομοιοπαθητική στην Ελλάδα δεν είναι αναγνωρισμένη σαν ιατρική πράξη. Δεν είναι αναγνωρισμένη επίσημα σαν ιατρική πράξη. Δεν είναι. Γι' αυτό ανέφερε τις χώρες ευρωπαϊκές που είναι αναγνωρισμένοι. Έτσι. Αυτό είναι. Δεν υπάρχει καμία κάλυψη. Έτσι. Υπάρχει θέμα σε αυτό. Το δεύτερο. Στην την κλασική υπάρχει κάλυψη. Όχι, εννοώ θεσμικά. Το δεύτερο τώρα θέμα. Το δεύτερο θέμα εξαρτάται από το πρόβλημα που είναι. Καταλάβατε. Εξαρτάται το πρόβλημα αν θα πρέπει να μπείτε. Δηλαδή, αν έρθει κάποιο άνθρωπο για μια περιαρθρίτιδα στον αριστερό ώμο, μια περιαρθρίτιδα, έτσι, την οποία την έχει πάθει εδώ και 10 μέρες. Το ξεκούρασε, πήρε και την πληγμόνα, δεν πέρασε. Και έρχεται να κάνει ομοιοπαθητική γι' αυτό. Μπορεί να κάνει τη θεραπεία τη περιαρθρίτιδας όσο κρίνει ο θεράπων γιατρός ότι χρειάζεται και να μην ξανακάνει ομοιοπαθητική στη ζωή του διάλογο. Αλλά κάποιο ο οποίο έχει 7 χρόνια πονοκέφαλο και πάει να κάνει ομοιοπαθητική, σαφώς και θα πρέπει να μπει σε ένα πρόγραμμα. Όπως και κάποιο ο οποίο έχει χαλασμένα δόντια, πάει στον δοντίατρο και σου λέει: ένα φραγματάκι είναι, το κάνουμε ένα και μια ακόμα φορά, τέλος. Βρε φίλε, εσύ έχεις ας πούμε μέσα 15 δόντια χαλασμένα. Έχουμε δουλειά πολύ εύκολα. Έτσι. Και στον δοντίατρο θα καθίσει 2, 3, 4, 5 μήνες για να τα φτιάξει όλα. Καταλάβατε, εξαρτάται τη σοβαρότητα του προβλήματος. Πώς φτάνω στο κλασικό? Ας πούμε, έχω ψωρίαση, έχω λίγκο, έχω διάφορα. Δεν θα απευθυνθώ πρώτα στο κλασικό γιατρό. Ποιος κάνει τη διάγνωση? Την διάγνωση της παθήσεως. Θα πάω κατευθείαν στον ομοιοπαθητικό. Έχω ήλικο, έχω ψωρίαση, έχω αρθρίτιδα, έχω πονοκέφαλο κλπ. Αν ο ομοιοπαθητικός γιατρός είναι της ίδιας ειδικότητας που έχει το πρόβλημα. Όχι, εγώ δεν έχω κάνει ομοιοπαθητική ποτέ. Ναι, απαντώ. Αν πρόκειται για ένα πρόβλημα, ας το πούμε, δερματοπάθειας και ο ομοιοπαθητικός είναι ο ίδιος δερματολόγος, γιατί όλοι οι ομοιοπαθητικοί στην Ελλάδα έχουν κάποια ειδικότητα. Έτσι. Αν είναι ο ίδιος δερματολόγος, θα κάνει ο ίδιος τη διάγνωση με ασφάλεια. Αν ο γιατρός ομοιοπαθητικός δεν είναι ο ίδιος της ίδιας ειδικότητας, τότε θα ζητήσει μια εξέταση από τον ειδικό, θα πάρει τη διάγνωση ή ενδεχομένως θα συνεργαστεί με τον ειδικό. Δηλαδή, εγώ αν έχω ένα πρόβλημα με ένα στιγμή που είναι καρδιολογικός, ας πούμε, ασθενής, και δεν είμαι αρμόδιος για να το κρίνω, θα συνεργαστώ με τον καρδιολόγο. Με τον ήλιο ποιο γιατρός το έχει? Με τον ήλιο είναι πολύ σχεδόν είναι ο Ελλάδος. Συνεργαζόμαστε. Εγώ κάνω ομοιοπαθητική από το 1997 γιατί θύμητες αντιδράσεις και γυρίστε το μικροφωνάκι. Α, ναι. Μετακινήστε λίγο το μικροφωνάκι. Κάνω ομοιοπαθητική από το 1997 επειδή είχαν επιθύμητες αντιδράσεις στα συμβατικά φάρμακα. Αλλά νιώθω πάρα πολύ αδικημένη σαν πολίτης, διότι σε όποιον γιατρό συμβατικό χρειάζεται να πάω και του λέω ότι εγώ δεν παίρνω φάρμακα εκτός από καθαρή παρακεταμόλη, δηλαδή ντεπών, γιατί δεν μπορώ να πάρω καφεΐνη καθόλου, το δεΐνι, όλα αυτά και πολλά άλλα, με αντιμετωπίζουν σαν να είμαι από άλλο πλανήτη και μου απαντούν γνωστοί γιατροί, λυπούμαστε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για εσάς. Ενώ εγώ με τον ομοιοπαθητικό μου συνεργάζομαι και του λέω θα πάω στον συμβατικό
η πήγα μου είπε αυτό. Όπως επίσης έχω αντιμετωπίσει το περιστατικό φαρμακείο που εφημέρευε και έγραφε απ' έξω ομοιοπαθητικά και μπορώ να πω και το όνομα και αρνήθηκε να μου δώσει και μου είπε δεν εφημερεύουμε για τέτοια πράγματα γιατί αυτά δεν είναι φάρμακα. Τότε γιατί είχε την αυτό είναι άλλο. Εγώ νιώθω δικαιωμένη και θέλω να πω τι μπορώ να κάνω σαν Έλληνας πολίτης όταν εγώ εξαρτώμαι και η ζωή μου εξαρτάται μόνο τα πάντα τα θεραπεύω πάνω μου με ομοιοπαθητική, επαναλαμβάνω και μπορώ να το αποδείξω και δεν με αναγνωρίζουν οι υπόλοιποι γιατροί αυτή την προσπάθεια που κάνω με τον εαυτό μου και το δικαίωμα να έχω επιλέξει αυτόν τον τρόπο γιατί αυτός είναι καλύτερος για την υγεία μου. Και με απορρίπτουν σαν ασθενή με τον χειρότερο τρόπο όταν απευθύνομαι σε αυτούς. Τα σχόλια δεν θέλω. Θέλω να μου πείτε τι θα κάνω εγώ σαν πολίτης. Εγώ αυτό θέλω να το καταγγείλω. Το λέω στους γιατρούς, το λέω στο ΙΚΑ, το λέω στις υπηρεσίες, αλλά δεν γίνεται έτσι κάτι. Και εμένα με ενοχλεί ότι εγώ δεν μπορώ να ζήσω με τα συμβατικά φάρμακα που διαφημίζουν και θέλω να δίνουν οι άλλοι. Το διαφημίζουν, το βάζω γιατί υπάρχει λόγος. Οι γιατροί διαφημίζουν συμβατικά φάρμακα, η συμβατική ιατρική κάνει πλούσιους γιατρούς. Δεν μου απαντήσετε, αφού είχε στην πινακίδα ότι πολλούνται και όμως τα φάρμακα, γιατί σας είπατε δεν. Αυτό πρέπει να ρωτήσετε στην κυρία. Σας είπα από την αρχή ότι υπάρχει πρόβλημα θεσμικού πλαισίου στη χώρα μας. Σαν πολίτες με συνείδηση και με διάθεση να ενεργοποιηθείτε, υπάρχουν τρόποι σε συνεργασία με τους δικούς μας συλλόγους και τις εταιρείες και είναι απαραίτητη η ενεργοποίησή σας σαν μορφή πίεσης που πρέπει να ασκήσετε στην πολιτεία. Αυτό δεν έχω να πω κάτι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, εμείς ευχαριστούμε. Ό,τι θέλετε μπορείτε να ρωτήσετε. Ιδιαίτερα. Καλό σας βράδυ.